Έπαθα αυτό που δεν θέλει να πάθει κανένας YouTuber. Γεια σας παιδιά. Κλασικό πρόβλημα με αυτούς που τραβάνε βίντεο και φωτογραφίες είναι ο αποθηκευτικός χώρος. Γεμίζει η κάρτα και δεν έχουμε άλλο χώρο να τραβήξουμε βίντεο και φωτογραφίες. Γι' αυτό έχουμε αγοράσει μία-δύο καρτούλες μνήμης παραπάνω, ώστε όταν γεμίζει μία να βάζουμε την άλλη για να συνεχίζουμε. Και εγώ αυτό έτσι ακριβώς κάνω. Τελευταίο βίντεο που τραβούσα μία συνταγή με τις κεραλιφές είχε γεμίσει η καρτούλα. Το είδα ότι γεμίζει η κάρτα, οπότε ήμουν έτοιμος να την αλλάξω για να συνεχίσω το βίντεο. Τελειώνει η κάρτα ενώ τραβούσα. Το παίρνω χαμπάρι, αλλάζω κάρτα, βάζω την άδεια, συνεχίζω να τραβάω το βίντεο. Και η άλλη την είχα βγάλει, την κάρτα που είχε γεμίσει, και την βάζω μέσα στο σακουλάκι που ήταν η άλλη κάρτα μέσα. Και το σακουλάκι αυτό το είχα μέσα στο πορτοφόλι μου, και την παλιά την κάρτα πάλι εκεί την είχα, την άδεια που αντικατέστησα. Συνεχίζω, τραβάω το βιντεάκι με την κεραλιφή, το τελειώνω δηλαδή τη συνταγή και αφήνω την κάρτα την άδεια μέσα στο κινητό, γιατί τις επόμενες μέρες ήξερα ότι θα τραβήξω βίντεο και φωτογραφίες από τη γιορτή μελιού που θα πήγαινα. Αφού τελείωσε η έκθεση, η γιορτή, έρχομαι σπίτι και πάω να βάλω την κάρτα να περάσω αλλάζω μάλλον κάρτες, βάζω την παλιά μέσα στο κινητό και πάω να περάσω αρχεία και φωτογραφίες στον υπολογιστή σιγά σιγά για να κάνω και μοντάζ κάποια τα βίντεο που είχα μέσα εκεί. Βάζω την κάρτα στο κινητό και μου βγάζει αυτό. Πρώτο εγκεφαλικό. Λέω δεν είναι τίποτα, λέω θα σκάλωσε. Κάνω μια επανεκκίνηση στο κινητό, τίποτα. Το συνδέω στον υπολογιστή και μου βγάζει αυτό. Δεύτερο εγκεφαλικό. Ψαχουλεύω λίγο περισσότερο, μπας και φτάνω εδώ και ήταν που έπεσα πάνω στο γραφείο. Δεν με πείραξε τόσο για τα 7 βίντεο που χάσατε, αλλά πιο πολύ για το προσωπικό μου αρχείο. Δηλαδή τώρα που ανέβαζαμε τα βιντεάκια που είχα καθυστερήσει, είχα μία σειρά, χάσαμε τη μεταφορά των μελισσιών στη Εύβοια, χάσαμε το τρίγο μελιού στην Εύβοια. Για καλή μας τύχη έχω κάποια πλάνα από το ξεμέλιασμα του μελιού από την Εύβοια. Έχω σμηνουργία στο μελισσοκομείο στην Εύβοια το Σεπτέμβριο, Σεπτέμβρης ήτανε. Κάτι άλλα καλλιτεχνικά βιντεάκια που είχα τραβήξει και φωτογραφίες που είχα ζωγραφίσει τα παπούτσια μου. Μελίσι που είχε λιώσει το καλοκαίρι στον καύσωνα. Κάτι άλλες κατασκευές με lightbox για να τραβάμε ωραίες φωτογραφίες στα προϊόντα μας. Και το τελευταίο βιντεάκι που χάσαμε το μισό και όχι το μισό, χάσαμε όλη τη συνταγή. Τα μόνα πλάνα που έχω είναι από το τέλος που βάζω την κεραλιφή στα μικρά τα βαζάκια. Γι' αυτό πρέπει να προσέχετε εσείς που τραβάτε βίντεο, φωτογραφίες και τέτοια τις κάρτες, λες και πρέπει να τις προσέχουμε πολύ, είναι ευαίσθητες, χαλάνε και σπάνε εύκολα. Γι' αυτό μην τις κουβαλάτε πάνω σας, καλύτερα να περνάτε τα αρχεία στον υπολογιστή κατευθείαν, κάτι που δεν έκανα εγώ, ή να τις αφήνετε κάπου ασφαλή. Αυτό ήταν το βιντεάκι φίλοι μου, για να σας πω ότι δεν θα έχει βιντεάκια. Μην ανησυχείτε, έχω υλικό να τραβήξουμε, να σας δείξω κι άλλα πράγματα. Γι' αυτό κάντε μια εγγραφή στο κανάλι
και ένα like, ένα μου αρέσει, άμα σας άρεσε, και τα λέμε στο επόμενο. Γεια σας!